Μάθημα 1. Περιπέτειες οδικού ταξιδιού. Γεια σου, Άννα. Η οδήγηση φαίνεται σαν μια βολική επιλογή για μια απόδραση το Σαββατοκύριακο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μόνο λίγες ώρες μακριά από εδώ. Σωστά. Πού σκέφτεσαι να πας? Σκεφτόμουν τα βουνά. Ο καθαρός αέρας και το τοπίο θα ήταν αναζωογονητικά. Τι πιστεύεις? Αυτό ακούγεται φανταστικό. Λατρεύω τα βουνά. Η πεζοπορία εκεί είναι πάντα μια περιπέτεια. Έχετε κάποιο αγαπημένο σημείο πεζοπορίας? Ναι. Υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί σε έναν όμορφο καταράκτη. Η θέα είναι εκπληκτική. Έχετε κάνει ποτέ πεζοπορία σε καταράκτη? Έχω. Είναι μαγικό να βλέπεις το νερό να πέφτει. Σκοπεύετε να πάρετε κάποιο εξοπλισμό μαζί σας? Οριστικά. Θα μαζέψω τις μπότες μου και μια φωτογραφική μηχανή. Η αποτύπωση των στιγμών είναι σημαντική. Τι γίνεται με εσάς? Θα φέρω και ένα καλάθι για πικνίκ. Το φαγητό σε εξωτερικούς χώρους κάνει τα πάντα πιο νόστιμα. Τι σνακ σου αρέσουν για πικνίκ? Μου αρέσουν τα σάντουιτς και τα φρέσκα φρούτα. Είναι εύκολο να προετοιμαστούν. Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο για πικνίκ? Λατρεύω μια καλή σαλάτα ζυμαρικών. Είναι χορταστικό και αναζωογονητικό. Σκοπεύετε να πάτε μόνοι ή με φίλους? Θα πάω με 2 φίλους. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να μοιράζεσαι την εμπειρία. Τι λέτε για εσάς? Μπορεί να προσκαλέσω και μερικούς φίλους. Είναι υπέροχο να εξερευνάτε μαζί. Πώς είναι το ιδανικό playlist road trip σας? Λατρεύω έναν συνδυασμό κλασικής ροκ και αισιόδοξης pop. Διατρεί την ενέργεια απτηλά. Τι είδους μουσική απολαμβάνετε στα οδικά ταξίδια? Προτιμώ την indie μουσική. Δημιουργεί μια ωραία, χαλαρή ατμόσφαιρα. Έχετε σταματήσει ποτέ σε ενδιαφέροντα μέρη στη διαδρομή? Ναι. Την τελευταία φορά που σταματήσαμε σε ένα ιδιόμορφο εστιατόριο δίπλα στο δρόμο. Το φαγητό ήταν εκπληκτικά καλό. Έχετε μια αξέχαστη στάση από τα ταξίδια σας? Κάποτε επισκέφτηκα ένα vintage μαγαζί που είχε καταπληκτικούς θησαυρούς. Ήταν μια διασκεδαστική έκπληξη. Ποιο είναι ένα αντικείμενο που θα θέλατε να βρείτε σε ένα οδικό ταξίδι? Θα ήθελα πολύ να βρω έναν παλιό δίσκο βινιλίου. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στη μουσική από το παρελθόν. Τι λέτε για εσάς? Θα ήθελα να ανακαλύψω μοναδικά έργα τέχνης. Λένε τόσο όμορφες ιστορίες. Προτιμάτε προγραμματισμένα ταξίδια ή αυθόρμητες περιπέτειες? Απολαμβάνω έναν συνδυασμό και των δύο. Κάποιος προγραμματισμός είναι καλός, αλλά οι αυθόρμητες στάσεις μπορούν να οδηγήσουν στις καλύτερες αναμνήσεις. Τι πιστεύεις? Συμφωνώ. Μερικές φορές οι απροσδόκητες στιγμές είναι οι πιο αξέχαστες. Είστε ενθουσιασμένοι για το ταξίδι σας? Απολύτως. Ανυπομονώ να βγω στο δρόμο και να απολαύσω το ταξίδι. Μάθημα 2. Συμβουλές σε έξυπνη συσκευασίας. Γεια σου, Άννα. Πρόσφατα άρχισα να χρησιμοποιώ κύβους συσκευασίας όταν ταξιδεύω. Γεια σου Γιάννη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Βοηθούν πραγματικά να κρατηθούν τα πάντα οργανωμένα. Ακριβώς. Τα χρησιμοποιώ για να διαχωρίζω διαφορετικά είδη ένδυσης και να τα κρατάω όλα τακτοποιημένα. Είναι τόσο έξυπνο. Σας διευκολύνει να βρείτε αυτό που χρειάζεστε χωρίς να ψαχουλεύετε τη βαλίτσα. Δικαίωμα, επιπλέον, μεγιστοποιεί τον χώρο στις αποσκευές, κάτι που είναι τόσο χρήσιμο. Το έχω παρατηρήσει και εγώ.
Έχετε κάποιο συγκεκριμένο τρόπο να πακετάρετε τους κύβους σας? Συνήθως βάζω όλες τις κορυφές μου σε έναν κύβο και το κάτω μέρος σε έναν άλλο. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Μου αρέσει να συσκευάζω τις κάλτσες και τα εσώρουχά μου σε ένα μικρότερο κύβο. Βέβαια, διατηρεί τα πάντα τακτοποιημένα και κάνει την αποσυσκευασία παιχνιδάκι. Πιστεύετε ότι οι κύβοι συσκευασίας αξίζουν την επένδυση? Απολύτως. Άλλαξαν τον τρόπο που πακετάρω προς το καλύτερο. Πρέπει να πάρω λίγο. Τι άλλες συμβουλές συσκευασίας έχετε? Το ρολό των ρούχων αντί να το διπλώνει μπορεί να εξοικονομήσει χώρο και να μειώσει τις ρητίδες. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Χρησιμοποιώ επίσης τσάντες με φερμουάρ για προϊόντα περιποίησης για την αποφυγή διαρροών. Ναι, είναι πολύ σημαντικό να διατηρείτε τα προϊόντα περιποίησης φραγισμένα. Έχετε δοκιμάσει να ετοιμάσετε μια τσάντα πλυντηρίου ρούχων ταξιδιού? Έχω. Είναι ιδανικό για να διατηρείτε τα βρώμικα ρούχα ξεχωριστά από τα καθαρά. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε αυτές τις συμβουλές συσκευασίας. Πραγματικά κάνουν τα ταξίδια πολύ πιο εύκολα. Μάθημα 3. Η σημασία της έρευνας αγοράς. Γεια σου Άννα, ποια είναι η γνώμη σου για την έρευνα αγοράς? Γεια σου Γιάννη. Νομίζω ότι είναι ζωτική σημασίας για την κατανόηση των αναγκών και των προτιμήσεων των πελατών. Απολύτως. Βοηθά τις επιχειρήσεις να προσαρμόσουν τα προϊόντα τους ώστε να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις της αγοράς. Ακριβώς. Χωρίς έρευνα αγοράς, οι εταιρείες ενδέχεται να χάσουν σημαντικές τάσεις. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε μελέτες έρευνας αγοράς? Ναι, έλαβα μέρος σε μια έρευνα για ένα νέο προϊόν σνακ. Ήταν ενδιαφέρον. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους ερωτήσεις έκαναν? Ρώτησαν για τις διατροφικές μου συνήθειες, τις αγαπημένες μου γεύσεις και τις προτιμήσεις συσκευασίας. Αυτό είναι πολύτιμο feedback για αυτούς. Πρέπει να ένιωσα καλά να συνεισφέρω. Πραγματικά έγινε. Μου αρέσει να μοιράζομαι τις απόψεις μου, ειδικά όταν μπορεί να επηρεάσει τα προϊόντα. Και εγώ. Νομίζω ότι οι ομάδες εστίασης είναι ένας άλλος αποτελεσματικός τρόπος συλλογής πληροφοριών. Οριστικά. Επιτρέπουν βαθύτερες συζητήσεις και μπορούν να αποκαλύψουν κρυφές ιδέες. Ποιες πιστεύετε ότι είναι οι προκλήσεις της διεξαγωγής έρευνας αγοράς? Πιστεύω ότι η επίτευξη ενός αντιπροσωπευτικού δείγματος μπορεί να είναι δύσκολη. Δεν συμμετέχουν όλοι. Καλώς ήρθατε. Επιπλέον, η ακριβής ερμηνεία των δεδομένων είναι απαραίτητη για τη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Ναι, η ανάλυση δεδομένων μπορεί να είναι πολύπλοκη, αλλά είναι απαραίτητη για την επιτυχία. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αποτελεσματικές στρατηγικές για τη διεξαγωγή έρευνας αγοράς. Μάθημα 4. Τεχνικές μαγειρικής. Γεια σου Άννα, ποια είναι η αγαπημένη σου τεχνική μαγειρικής? Γεια σου Γιάννη, μου αρέσει να ψήνω στη σχάρα. Δίνει μια ωραία απανθρακωμένη γεύση στο φαγητό. Το ψήσιμο στη σχάρα είναι φανταστικό. Προσθέτει μια τόσο μοναδική γεύση, ειδικά στα λαχανικά και τα κρέατα. Συμφωνώ. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να καπνίσετε φαγητό? Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εμφυσίσετε τη γεύση. Ναι, το καπνιστό ψαρονέφρι είναι ένα από τα αγαπημένα μου.
Η τρυφερότητα είναι απίστευτη. Είναι πραγματικά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο για σχάρα? Μου αρέσει να φτιάχνω ψητό κοτόπουλο με σπιτική μαρινάδα. Είναι τόσο ζουμερό. Ακούγεται νόστιμο. Ψήνω συχνά κολοκυθάκια και πιπεριές στη σχάρα για μια υγιεινή πλευρά. Αυτά τα λαχανικά είναι τέλεια στη σχάρα. Γίνονται ωραία και καραμελώνουν. Ακριβώς. Προτιμάτε το ψήσιμο με αέριο ή κάρβουνο? Προτιμώ τα κάρβουνα. Νομίζω ότι προσθέτει πιο πλούσια γεύση στο φαγητό. Καταλαβαίνω την άποψη σου. Το κάρβουνο δίνει αυτή την καπνιστή γεύση που είναι δύσκολο να νικηθεί. Τι γίνεται με το ψήσιμο, το απολαμβάνεις κι εσύ? Ναι, το ψήσιμο είναι επιστήμη και μου αρέσει να φτιάχνω μπισκότα και ψωμί. Το φρεσκοψημένο ψωμί είναι το καλύτερο. Έχετε πειραματιστεί ποτέ με διαφορετικά αλεύρια? Έχω. Η χρήση αλεύρι ολικής αλέσεως ή αμυγδάλου προσθέτει μια ωραία ανατροπή στις συνταγές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις μαγειρικές μας εμπειρίες και συμβουλές. Μάθημα 5. Το χιούμορ στην αφήγηση. Γεια σου, Άννα. Έχεις διαβάσει ποτέ μια ιστορία που σε έκανε πραγματικά να γελάσεις? Γεια σου Γιάννη. Ναι, πρόσφατα διάβασα ένα βιβλίο όπου η ιστορία περιέχει αρκετές σκηνές που είναι αρκετά αστείες. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ποια ήταν μια από τις πιο αστείες σκηνές? Σε μια από αυτές τις σκηνές, ο κεντρικός χαρακτήρας, ο Τόμ, χύνει κατά λάθος καφέ στο αφεντικό του κατά τη διάρκεια μιας συνάντησης. Όχι. Αυτό πρέπει να ήταν αμήχανο και ξεκαρδιστικό ταυτόχρονα. Ακριβώς. Η αντίδραση του Τόμ ήταν ανεκτήμητη. Προσπάθησε να ζητήσει συγγνώμη ενώ όλοι γελούσαν. Μπορώ να φανταστώ. Το χιούμορ προέρχεται συχνά από αυτές τις απροσδόκητες καταστάσεις. Οριστικά. Προσθέτει ένα επίπεδο σχετικότητας στους χαρακτήρες. Έχετε διαβάσει κάτι αστείο πρόσφατα? Ναι, διάβασα μια σύντομη ιστορία όπου μια γάτα νομίζει ότι είναι σκύλος και η αταξία στην οποία μπαίνει είναι ξεκαρδιστική. Αυτό ακούγεται αξιολάτρευτο. Οι γάτες μπορεί να είναι τόσο ιδιόρυθμες. Σε τι αταξία μπαίνει? Προσπαθεί να φέρει μια μπάλα ακριβώς όπως ένα σκύλος, αλλά καταλήγει να αποσπάται από μια πεταλούδα. Αυτό είναι πολύ χαριτωμένο. Λατρεύω τις ιστορίες που συνδυάζουν το χιούμορ με τις καθημερινές καταστάσεις. Και εγώ. Μας υπενθυμίζουν να μην παίρνουμε τη ζωή πολύ στα σοβαρά. Ποια είναι κάποια άλλα αστεία βιβλία που σας αρέσουν? Λατρεύω το The Checkers Guide to the Galaxy. Είναι γεμάτο πνευματώδη χιούμορ και έξυπνες παρατηρήσεις. Αυτό είναι ένα κλασικό. Ο Douglas Adams έχει ένα τόσο μοναδικό στυλ. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις αγαπημένες μας αστείες ιστορίες. Μάθημα 6. Καλοκαιρινές αποδράσεις. Γεια σου, Άννα. Έχεις πάει ποτέ στο νησί του πρίγκιπα Εδουάρδου κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών διακοπών? Γεια σου Γιάννη. Δεν το έχω κάνει, αλλά έχω ακούσει ότι έχει ένα τόσο ελκυστικό περιβάλλον. Πραγματικά κάνει. Οι παραλίες είναι όμορφες και το τοπίο είναι απολύτως εκπληκτικό. Μπορώ να φανταστώ. Τα καταπράσινα τοπία πρέπει να είναι τέλεια για υπαίθριες δραστηριότητες.
Ακριβώς, πολλοί άνθρωποι ταξιδεύουν εκεί για πεζοπορία, ποδηλασία και φυσικά για την παραλία. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να περάσετε το καλοκαίρι. Υπάρχουν δημοφιλή αξιοθέατα. Ναι, το διάσημο Green Gables House είναι κάτι που πρέπει να δουν οι λάτρεις του βιβλίου. Μου αρέσει αυτή η ιστορία. Είναι τόσο γοητευτικό. Τι άλλο μπορούν να απολαύσουν οι επισκέπτες? Υπάρχουν υπέροχοι φάροι κατά μήκος της ακτής και μπορείτε ακόμη και να παρακολουθήσετε φάλαινες. Η παρακολούθηση φαλενών ακούγεται καταπληκτική. Πάντα ήθελα να δω αυτά τα μεγαλειώδη πλάσματα από κοντά. Είναι μια φανταστική εμπειρία. Επιπλέον, τα φρέσκα θαλασσινά εκεί είναι νόστιμα. Βάζω στοίχημα. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω μερικά τοπικά πιάτα απολαμβάνοντας τη θέα στον ωκεανό. Οριστικά, τα καλοκαιρινά φεστιβάλ είναι επίσης δημοφιλή, με τοπική μουσική και χειροτεχνίες. Αυτό ακούγεται ζωντανό. Μου αρέσει να βυθίζομαι στην τοπική κουλτούρα όταν ταξιδεύω. Και εγώ, ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια μέρα. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι τόσο εμπλουτισμένη. Μάθημα 7. Olympic Insights. Γεια σου, Άννα. Ήξερες ότι μια έρευνα κατά τη διάρκεια των θερινών Ολυμπιακών Αγώνων της Ατλάντα το 1996 έδειξε μια αξιοσημείωτη ευαισθητοποίηση για διάφορα αθλήματα? Πραγματικά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποια αθλήματα ήταν τα πιο αναγνωρισμένα? Η έρευνα ανέδειξε αθλήματα όπως το μπάσκετ και η γυμναστική. Τι πιστεύετε ότι τα έκανε τόσο δημοφιλή? Υποθέτω ότι θα μπορούσαν να είναι οι στάρ αθλητές, όπως ο Μάικλ Τζόρνταν στο μπάσκετ και οι καταπληκτικές αθλήτριες. Έχετε κάποιο αγαπημένο Ολυμπιακό άθλημα? Μου αρέσει πολύ να παρακολουθώ αγώνες στίβου. Η ταχύτητα και ο ανταγωνισμός είναι συναρπαστικοί. Τι λέτε για εσάς? Λατρεύω το κολύμπι. Οι αθλητές το κάνουν να φαίνεται αβίαστο. Κολυμπήσατε ποτέ αγωνιστικά? Όχι, αλλά έκανα μαθήματα ως παιδί. Ήταν τόσο διασκεδαστικό. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε κάποιους διαγωνισμούς? Ναι, συμμετείχα σε έναν τοπικό κολυμβητικό αγώνα μια φορά. Ήμουν τόσο νευρικός. Νιώσατε νευρικότητα όταν κολυμπούσατε? Λίγο, αλλά επικεντρώθηκα στο να απολαύσω την εμπειρία. Ποια είναι η αγαπημένη σας Ολυμπιακή ανάμνηση? Η παρακολούθηση της κιταλοδρομίας όπου έσπασαν το παγκόσμιο ρεκόρ ήταν αξέχαστη. Θυμάστε εκείνη τη στιγμή? Απολύτως. Ο ενθουσιασμός ήταν έκδηλος. Είναι τέτοιες στιγμές που φέρνουν όλους κοντά. Τι πιστεύετε ότι συμβολίζουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες? Πιστεύω ότι αντιπροσωπεύουν την ενότητα και το πνεύμα του ανταγωνισμού. Είναι εκπληκτικό πως συνέρχονται αθλητές από διαφορετικές χώρες. Τι πιστεύεις? Συμφωνώ. Είναι σαν ένα παγκόσμιο φεστιβάλ αθλητισμού. Επιπλέον, εμπνέει πολλούς νέους αθλητές. Έχετε εμπνεύσει ποτέ να δοκιμάσετε ένα νέο άθλημα? Ναι, μετά την παρακολούθηση των Ολυμπιακών Αγώνων, ήθελα να δοκιμάσω τη γυμναστική. Λατρεύω τη χάρη και τη δύναμη που εμπεριέχεται. Ποιο άθλημα θα δοκίμαζες? Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τη ξιφασκία. Φαίνεται τόσο δυναμικό και στρατηγικό. Έχετε σκεφτεί ποτέ να δοκιμάσετε ένα μοναδικό άθλημα όπως αυτό? Οριστικά. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε να βγούμε από τις ζώνες άνεσής μας. Ποιο είναι ένα άθλημα που πιστεύετε ότι είναι υποτιμημένο?
Νομίζω ότι η τοξοβολία είναι υποτιμημένη. Απαιτεί τέτοια εστίαση και ακρίβεια. Συμφωνείτε ή έχετε άλλο άθλημα στο μυαλό σας? Κέρλινγκ θα έλεγα. Φαίνεται εύκολο, αλλά είναι εκπληκτικά στρατηγικό. Είναι συναρπαστικό πώς η δεξιότητα περιλαμβάνει. Το έχεις παρακολουθήσει ποτέ? Ναι, κατά τη διάρκεια των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων. Είναι συναρπαστικό το πως σχεδιάζουν κάθε κίνηση. Ποιο άθλημα θα προτείνατε για αρχάριους? Θα συνιστούσα το μπάντμιντον. Είναι διασκεδαστικό, εύκολο στην εκμάθηση και μπορείτε να παίξετε χαλαρά. Παίζετε κάποιο άθλημα ρακέτας? Παλιά έπαιζα τένις. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι. Ίσως κάποια στιγμή να παίξουμε ναζί. Μάθημα 8. Τέλειες διαμονές. Γεια σου, Άννα. Ποιος είναι ο τύπος διαμονής που προτιμάς όταν ταξιδεύεις? Γεια σου Γιάννη. Μου αρέσει πολύ να μένω σε άνετο κρεβάτι και πρωινό. Έχουν τόσο προσωπική πινελιά. Τι γίνεται με εσάς? Μου αρέσουν τα ξενοδοχεία, ειδικά αυτά με εξαιρετικές ανέσεις. Αισθάνομαι σαν μίνι διακοπές ακόμα και όταν δεν εξερευνώ. Αυτό ακούγεται ωραίο. Τι ανέσεις αναζητάτε σε ένα ξενοδοχείο? Ελέγχω πάντα για καλή πισίνα και γυμναστήριο. Είναι ωραίο να χαλαρώνεις μετά από μια μέρα στα αξιοθέατα. Προτιμάτε πισίνα ή παραλία? Σίγουρα παραλία. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να ξυπνάς από τους ήχους του ωκεανού. Έχετε μείνει ποτέ σε παραθαλάσσιο ξενοδοχείο? Ναι, μία φορά. Ήταν καταπληκτικό να πατάς κατευθείαν στην άμμο. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας παραλιακός προορισμός? Λατρεύω το Μάουγι. Τα ηλιοβασιλέματα κόβουν την ανάσα. Έχετε πάει στη Χαβάη? Όχι ακόμα, αλλά είναι στη λίστα μου. Έχω ακούσει ότι η κολύμβηση με αναπνευστήρα εκεί είναι απίστευτη. Σας αρέσουν οι υποβρύχιες δραστηριότητες? Απολύτως. Η κολύμβηση με αναπνευστήρα είναι τόσο διασκεδαστική. Μου αρέσει να βλέπω πολύχρωμα ψάρια. Έχετε δοκιμάσει ποτέ καταδύσεις? Όχι ακόμα, αλλά θα το ήθελα πολύ. Μοιάζει σαν ένας εντελώς νέος κόσμος κάτω από το νερό. Ποιο είναι το πιο περιπετειώδες πράγμα που έχετε κάνει ταξιδεύοντας? Κάποτε πέρασα με φερμουάρ σε ένα τροπικό δάσος. Η θέα ήταν εντυπωσιακή. Τι γίνεται με εσάς? Δοκίμασα μια φορά το αλεξίπτωτο πλαγιάς. Η βιασύνη του πετάγματος ήταν αξέχαστη. Σας αρέσουν τα αθλήματα περιπέτειας? Ναι, αλλά εκτιμώ επίσης τις χαλαρωτικές διακοπές. Μερικές φορές, μόνο το διάβασμα δίπλα στην πισίνα είναι τέλειο. Πώς εξισορροπείτε την περιπέτεια με τη χαλάρωση? Συνήθως σχεδιάζω έναν συνδυασμό και των δύο. Λίγες μέρες εξερεύνησης που ακολούθησα μερικές μέρες τεμπέλης. Ποιο είναι το ιδανικό ταξιδιωτικό δρομολόγιο? Μου αρέσει να εξερευνώ μια νέα πόλη για λίγες μέρες και μετά να χαλαρώνω σε μια κοντινή παραλία. Προτιμάτε εκδρομές στην πόλη ή αποδράσεις στη φύση? Αγαπώ και τα δύο. Οι πόλεις είναι ζωντανές, αλλά η φύση παρέχει τέτοια γαλήνη. Έχετε επισκεφθεί κάποιο εθνικό πάρκο? Ναι, επισκέφτηκα το Yellowstone. Τα γιοφύρια και η άγρια ζωή ήταν απίστευτα. Τι γίνεται με εσάς? Πήγα στο Yosemite το περασμένο καλοκαίρι. Η θέα στα βουνά κόβει την ανάσα. Σας αρέσει η πεζοπορία? Οριστικά. Η πεζοπορία είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση.
Έχετε κάποιο αγαπημένο μονοπάτι πεζοπορίας? Λατρεύω τα μονοπάτια στα βραχώδη όρη. Το τοπίο είναι εκπληκτικό. Ποιο μονοπάτι θα προτείνατε για αρχάριους? Μάθημα 9. Γαλήνια απόδραση στο νησί. Γεια σου, Άννα. Έχεις σκεφτεί ποτέ μια γαλήνια απόδραση στο νησί? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Κάποιο μέρος συγκεκριμένο που έχετε στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν τις Μαλδίβες. Τα κρυστάλλινα νερά και οι παραλίες με λευκή άμμο φαίνονται τέλειες. Τι πιστεύεις? Οι Μαλδίβες είναι όμορφες. Έχω δει φωτογραφίες από αυτά τα μπαγκαλόου πάνω από το νερό. Θα έμενες σε ένα? Απολύτως. Θα ήταν καταπληκτικό να ξυπνήσετε πάνω από το νερό. Τι είδους δραστηριότητες θα θέλατε να κάνετε εκεί? Θα ήθελα πολύ να πάω για κολύμβηση με αναπνευστήρα και να δω τους κοραλιογενείς υφάλους. Έχετε δοκιμάσει ποτέ κολύμβηση με αναπνευστήρα? Ναι, εύχω. Είναι σαν να κολυμπά σε ενιδρίο. Ποια θαλάσσια ζωή είστε πιο ενθουσιασμένοι να δείτε? Θα ήθελα πολύ να δω θαλάσσιες χελώνες. Είναι τόσο χαριτωμένοι. Τι γίνεται με εσάς? Θα ήμουν ενθουσιασμένος να δω πολύχρωμα ψάρια και ίσως ακόμη και ένα μαντάτο. Σας αρέσει να βγάζετε φωτογραφίες ενώ ταξιδεύετε? Οριστικά. Μου αρέσει να παθανατίζω στιγμές. Ποια είναι η πιο αξέχαστη φωτογραφία που έχετε τραβήξει σε ένα ταξίδι? Έχω μια εκπληκτική φωτογραφία ηλιοβασιλέματος από τη Σαντορίνη. Τα χρώματα κόβουν την ανάσα. Ποια είναι η αγαπημένη σας ταξιδιωτική φωτογραφία? Έχω έναν από έναν καταράκτη στην Κώστα Ρίκα. Το καταπράσινο είναι απίστευτο. Προτιμάτε να ταξιδεύετε σε δημοφιλείς προορισμούς ή σε μέρη εκτός διαδρομής? Απολαμβάνω και τα δύο. Τα δημοφιλή σημεία είναι συναρπαστικά, αλλά τα κρυμμένα πετράδια προσφέρουν μοναδικές εμπειρίες. Έχετε ανακαλύψει κάποιους κρυμμένους πολύτιμους λίθους? Ναι, ένα μικρό χωριό στην Ιταλία που δεν υπήρχε σε κανέναν οδηγό. Το φαγητό ήταν καταπληκτικό. Ποιο είναι το καλύτερο γεύμα που έχετε φάει ταξιδεύοντας? Είχα φρέσκα θαλασσινά σε μια παραθαλάσσια πόλη στην Ισπανία. Ήταν τόσο γευστικό. Σας αρέσει να δοκιμάζετε τοπική κουζίνα? Απολύτως. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη του ταξιδιού. Ποιο είναι το πιο ασυνήθιστο φαγητό που έχετε δοκιμάσει? Δοκίμασα εσκοργόου στη Γαλλία. Ήταν εκπληκτικά νόστιμο. Έχεις πάθει ποτέ περιπέτεια με το φαγητό? Ναι, δοκίμασα σούσι για πρώτη φορά στην Ιαπωνία. Ήταν μια απολαυστική εμπειρία. Ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος κουζίνας? Λατρεύω το ιταλικό φαγητό. Τα ζυμαρικά και οι γεύσεις είναι ασυναγώνιστες. Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο? Δεν μπορώ να αντισταθώ σε ένα καλό ριζότο. Είναι τόσο κρεμώδες και ανακουφιστικό. Αν μπορούσατε να ταξιδέψετε οπουδήποτε αυτή τη στιγμή, πού θα πηγαίνατε? Θα επέλεγα τον Παλί για τον πολιτισμό και την ομορφιά του. Τι λέτε για εσάς? Μάθημα 10. Κοινά πάθη. Γεια σου, Άννα. Χαίρομαι που γνωρίζεις κάποιον που μοιράζεται το ίδιο πάθος για την τέχνη. Απολύτως, Γιάννη. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να εκφράσει συναισθήματα. Ποιο μέσο απολαμβάνετε περισσότερο? Ασχολούμαι πολύ με τη ζωγραφική, ειδικά τις ακουαρέλες. Ο τρόπος που συνδυάζονται τα χρώματα είναι συναρπαστικός. Τι γίνεται με εσάς? Προτιμώ τη ψηφιακή τέχνη. Είναι εκπληκτικό πως η τεχνολογία μπορεί να δημιουργήσει όμορφα κομμάτια.
Το έχεις δοκιμάσει ποτέ? Δεν έχω, αλλά είμαι περίεργος. Τι σας προκαλεί μεγαλύτερη πρόκληση στην ψηφιακή τέχνη? Μερικές φορές, είναι δύσκολο να αποτυπώσεις το ίδιο συναίσθημα με τα παραδοσιακά μέσα. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για ζωγραφική? Λατρεύω τα τοπία. Είναι τόσο ζωντανή και γεμάτη ζωή. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα στην ψηφιακή σας τέχνη? Με έλκουν τα θέματα φαντασίας. Η δημιουργία φανταστικών κόσμων είναι τόσο διασκεδαστική. Τι εμπνέει τους πίνακές σας? Η φύση με εμπνέει πολύ. Συχνά βγάζω φωτογραφίες κατά τη διάρκεια των πεζοποριών για να τις χρησιμοποιήσω ως αναφορές. Αντλείτε έμπνευση από το περιβάλλον σας. Οριστικά. Μου αρέσει να επισκέπτομαι γκαλερί τέχνης και εκθέσεις. Πυροδοτούν νέες ιδέες. Ποια είναι η καλύτερη έκθεση που έχετε παρακολουθήσει? Κάποτε επισκέφτηκα μια έκθεση του Van Gogh. Η χρήση του χρώματος είναι μαγευτική. Έχετε δει καμία αξιομνημόνευτη έκθεση? Ναι, είδα μια παράσταση σύγχρονης τέχνης που εξερευνούσε κοινωνικά ζητήματα. Προκαλούσε σκέψεις. Προτιμάτε την κλασική ή τη μοντέρνα τέχνη? Εκτιμώ και τα δύο, αλλά κλείνω προς την κλασική τέχνη για την ιστορία και την τεχνική της. Τι λέτε για εσάς? Απολαμβάνω τη σύγχρονη τέχνη για τη δημιουργικότητα και την τόλμη της. Συχνά αμφισβητεί τους παραδοσιακούς κανόνες. Ποιο είναι ένα έργο τέχνης που σας συγκίνησε βαθιά? Ένας πίνακας του Μονέ με εντυπωσίασε πραγματικά. Αποτυπώνει υπέροχα την ηρεμία. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο κομμάτι που σας έχει απήχηση? Για μένα, είναι το «The Story Night» του Van Gogh. Το συναίσθημα σε αυτόν τον πίνακα είναι ισχυρό. Έχετε δημιουργήσει ποτέ ένα κομμάτι για το οποίο ήσασταν ιδιαίτερα περήφανοι? Ναι, ζωγράφισα ένα ηλιοβασίλεμα που βγήκε καλύτερο από ό,τι περίμενα. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι που έχετε δημιουργήσει? Δημιούργησα ένα ψηφιακό τοπίο που ακόμα αγαπώ. Χρειάστηκε πολύς χρόνος, αλλά άξιζε τον κόπο. Ποιο είναι το έργο των ονείρων σας στην τέχνη? Θα ήθελα πολύ να δημιουργήσω μια μεγάλη τοιχογραφία σε δημόσιο χώρο. Θα ήταν καταπληκτικό να μοιραστείτε την τέχνη με την κοινότητα. Τι γίνεται με εσάς? Μάθημα 11. Ταξιδιωτικά σχέδια. Γεια σου Άννα. Θα μείνω για 3 νύχτες στο παραλιακό θέρετρο. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πόσοι καλεσμένοι θα μείνουν μαζί σας? Μόνο εγώ και ένας φίλος. Είμαστε ενθουσιασμένοι να χαλαρώσουμε και να εξερευνήσουμε. Έχετε κάποιες συμβουλές για ένα υπέροχο ταξίδι στην παραλία? Οριστικά. Συσκευάστε άφθονο αντιλιακό και ένα καλό βιβλίο. Σκοπεύετε να δοκιμάσετε κάποια θαλάσσια δραστηριότητα? Ναι, σκεφτόμαστε το καγιάκ και ίσως το paddleboarding. Τα έχεις δοκιμάσει ποτέ? Έχω. Το καγιάκ είναι τόσο γαλήνιο, ειδικά σε ήρεμα νερά. Ποια είναι η αγαπημένη σας δραστηριότητα στην παραλία? Λατρεύω το beach volley. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να συναντάς ανθρώπους. Κάνετε κάποιο σπορ στην παραλία? Μου αρέσει το beachcombing. Το να βρίσκεις κοχύλια και ενδιαφέροντες βράχους είναι πάντα διασκεδαστικό. Τι γίνεται με το φαγητό? Κάποια πιάτα που πρέπει να δοκιμάσετε? Ανυπομονώ να δοκιμάσω φρέσκα θαλασσινά. Είναι το αποκορύφωμα των εκδρομών στην παραλία. Έχετε κάποιο αγαπημένο φαγητό στην παραλία? Λατρεύω τα τάκος με ψάρι. Είναι τόσο γευστικά. Σκοπεύετε να επισκεφτείτε κάποιο τοπικό εστιατόριο?
Ναι, έχουμε ακούσει υπέροχα λόγια για μια καλύβα με θαλασσινά κοντά. Έχετε κάποιο αγαπημένο τοπικό εστιατόριο από τα ταξίδια σας? Υπάρχει ένα μικρό ιταλικό μέρος που βρήκα στη Σαντορίνη. Τα ζυμαρικά ήταν απίστευτα. Ποιος είναι ο προορισμός του φαγητού των ονείρων σας? Θα ήθελα πολύ να πάω στο Τόκιο για σούσι. Η ποικιλία εκεί είναι καταπληκτική. Τι γίνεται με εσάς? Ονειρεύομαι να επισκεφτώ την Ιταλία για αυθεντική πίτσα και τζαλότο. Έχετε παρακολουθήσει ποτέ μάθημα μαγειρικής ενώ ταξιδεύετε? Όχι ακόμα. Αλλά θα ήθελα πολύ να μάθω πώς να φτιάχνω ζυμαρικά στην Ιταλία. Έχετε παρακολουθήσει μαθήματα μαγειρικής? Ναι, έκανα ένα μάθημα ταϊλανδέζικης μαγειρικής μία φορά. Ήταν τόσο διασκεδαστικό να μαθαίνεις νέες γεύσεις. Ποιο είναι ένα πιάτο που θα θέλατε να δοκιμάσετε? Θα ήθελα να κατακτήσω ένα κλασικό ριζότο. Φαίνεται τόσο κρεμώδες και νόστιμο. Έχετε κάποιο σπεσιαλιτέ πιάτο? Φτιάχνω υπέροχο κάρι. Είναι γεμάτο μπαχαρικά και γεύση. Σας αρέσει να μαγειρεύετε στο σπίτι? Το κάνω. Είναι θεραπευτικό και ανταποδοτικό. Ποιο είναι το γεύμα σας όταν δεν έχετε χρόνο? Συνήθως φτιάχνω ένα στεαρεφαρουάι. Είναι γρήγορο και εύκολο. Τι λέτε για εσάς? Συχνά μαστίγω μια ομελέτα. Είναι ευέλικτο και ικανοποιητικό. Μάθημα 12. Επαναπροσδιορίζοντας τα μονοπάτια. Γεια σου, Άννα. Ένιωσες ποτέ ότι οι στόχοι σου επαναπροσδιορίζονται? Απολύτως, Γιάννη. Μερικές φορές νιώθεις ότι η ζωή σε σπρώχνει σε απροσδόκητες κατευθύνσεις. Το έχεις βιώσει αυτό? Ναι. Αναρωτιόμουν αν επαναπροσδιορίζομαι από τα αρχικά μου σχέδια. Είναι λίγο ανησυχητικό. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι δύσκολο να αφήσουμε αυτό που οραματιζόμασταν για τον εαυτό μας. Σκέφτεστε νέες ευκαιρίες? Έχω εξερευνήσει διαφορετικούς επαγγελματικούς δρόμους. Είναι συναρπαστικό αλλά και τρομακτικό. Τι γίνεται με εσάς? Σκεφτόμουν να ακολουθήσω ένα έργο πάθους. Αισθάνεται σαν ρίσκο, αλλά θα μπορούσε να είναι ανταποδοτικό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι αφορά το έργο σας? Θέλω να ξεκινήσω ένα blog για τη βιώσιμη ζωή. Υπάρχουν τόσα πολλά να μοιραστείτε. Έχετε σκεφτεί σε τι θέλετε να εστιάσετε? Ενδιαφέρομαι να γράφω για την προσωπική ανάπτυξη. Μπορεί να βοηθήσει άλλους που νιώθουν χαμένοι όπως εγώ. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ανταλλαγή εμπειριών μπορεί να έχει πολύ μεγάλη επίδραση. Πιστεύετε ότι θα απομακρυνθείτε από την τρέχουσα πορεία σας? Είναι μια πιθανότητα, αλλά ίσως δεν είναι κακό. Η αλλαγή μπορεί να οδηγήσει σε νέα ξεκινήματα. Τι πιστεύεις? Συμφωνώ. Μερικές φορές, χρειάζεται απλώς να αγκαλιάσουμε την αλλαγή αντί να τη φοβόμαστε. Έχετε θέσει νέους στόχους? Ναι, θέλω να μάθω νέες δεξιότητες, όπως η κωδικοποίηση. Αισθάνεται δύναμη. Ποιες δεξιότητες θέλετε να αναπτύξετε? Θα ήθελα να βελτιώσω τις δεξιότητές μου στη φωτογραφία. Η απαθανάτηση στιγμών μπορεί να πει δυνατές ιστορίες. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Εγγραφείτε, κάντε like και κοινοποιήστε τα βίντεο και τα κανάλια μας.